Γεια σας φίλοι μου και φίλες μου. Παρόλο τον αποκλεισμό συνεχίζουμε να μαγειρεύουμε, διότι πρέπει να φάμε κιόλας. Και σήμερα θα κάνω αρακά. Εμείς εδώ στην Κύπρο το λέμε μπιζέλι. Στο φούρνο θα τα ψήσω. Συνηθίζω τα πιο πολλά μου φαγητά στο φούρνο να κάνω. Ήβρα μεγάλη ευκολία με τις γάστρες αυτές. Και τα υλικά μας είναι απλά. Είναι μισό κιλό εγκατεψυγμένος ο αρακάς μου. Έχω βάλει και αγκινάρες και τούτες εγκατεψυγμένες. Αν έχουμε φρέσκες βέβαια είναι πιο καλά. Ένα μέτριο κρεμμυδάκι που θα το κόψω. Μικρό. 2 σκελίδες σκόρδο. Μπορεί να μπει πιο μεγάλο, Μιχάλη μου. Απλώς σήμερα αυτόν έχουμε, αυτό βάζουμε. Μία πατάτα μέτρια, ένα ζωηρό καρότο, ένα σκύβος λαχανικό. Εδώ έχω 250 ml. Είναι χυμός ντομάτας. Παχύρευστος από Παχύρευστος, ναι. 150 ml ελαιόλαδο. Είναι 3/4 του ποτηριού. Λίγη ζαχαρίτσα γιατί θα βάλουμε ντομάτα, αλάτι, πιπέρι και έχω εδώ και ένα ποτήρι 200 ml νερό. Επειδή είναι κατεψυγμένο το μπιζέλι μου, δεν χρειάζεται τόσο πολύ νερό. Όταν είναι φρέσκο μπορεί να βάλουμε περισσότερο νερό. Θα το δούμε που θα ψήνεται και αν δούμε ότι χρειάζεται και ακόμα λίγο νερό θα προσθέσουμε. Οι συνταγές είναι να τις προσαρμόζουμε στην πράξη. Και να βλέπουμε το φούρνο μας και να προχωρούμε. Το φαγητό πρέπει να το κοιτάζουμε. Παρόλο που μπορεί να μπει στο φούρνο, αλλά πάλι πρέπει να έχουμε την έννοια του. Προχωρούμε φίλες μου και φίλοι μου με την εκτέλεση. Θα κόψω το κρεμμύδι μου σε μικρά κομμάτια. Μιχάλη μου μέτρια, χρειάζεται και πολλά. Το μισό κιλό αρακά έχεις προσθέσει 6 καθαρισμένες κατεψυγμένες αγκινάρες. Μπράβο. Μπορεί να βάλεις και περισσότερες. Εντάξει, ναι, τούτα είναι κατά προτίμηση. Ακριβώς. Ως συνήθως βάλω όλο το κιλό. Αλλά είμαστε μόνοι μας. Έτσι μπορούμε να τρώμε το φαγητό πόσες μέρες. 3 ημέρες. Ακριβώς. Και έτσι. Να το φάμε 2. Όπως πάμε, έτσι κάνουμε. Έχεις προσθέσει το κρεμμύδι. Τώρα. Το κρεμμύδι θα μπει και η πατατούλα. Η πατατούλα το χυλώνει. Την κόβεις και αυτή σε μικρά κομμάτια για να ψηθεί γρήγορα και να λιώσει. Γρήγορα. Ήδη αργήσαμε σήμερα να βάλουμε φαγητό. Μια χαρά είμαστε, έχουμε φάει τα κατημέρια. Ναι, έχω και τα κατημέρια που θα τα δείξω. Και αυτά είναι ένα κυπριακό έδεσμα. Τα σκορδάκια μου, απαραίτητα. Είναι ένα εύκολο φαγητό, Μιχάλη. Τώρα όλα θα πέσουν μέσα και θα μπουν στο φούρνο. Μάλιστα. Ευκολία. Και θα τα δεις 1-2 φορές. Ακριβώς θα τα ανακατέψεις. Αν δεις ότι χρειάζεται λίγο νεράκι, θα τους βάλεις. Διότι θα ανοίξει η πατάτα. Εύκολα και γρήγορα λοιπόν. Εύκολα και γρήγορα και νηστίσιμο. Αλλά το κάνω και με κοτόπουλο και με χοιρινό. Αλλά σήμερα θα το κάνουμε διότι ακριβώς κοντεύει το Πάσχα και νηστεύουμε. Μιχάλη μου, συνεχίζομαι με το προσθέτω το ελαιόλαδο. 150 ml το χυμό ντομάτας. Είναι σε κονσέρβα που τον έχω σήμερα. 250 ml. Ανακατεύεις. Ανακατεύουμε. Και έχει μείνει ο κύβος, το αλάτι, το ζάχαρη. Θα κόψουμε τον κύβο λαχανικό. Το λιώνεις να πάει παντού. Επειδή δεν έχει ούτε κρέας μέσα. Αν έχει κρέας δεν είναι απαραίτητο από ό,τι καταλάβω. Ναι. Θα βάλω, επειδή βάλαμε και ντομάτα, λίγη ζαχαρίτσα. Λιγότερο από μισό κουταλάκι. Στη μύτη του κουταλιού. Αλάτι θα βάλεις. Αλατάκι. Ένα θέλει. Σίγουρα, ένα κουταλάκι είναι να το θέλει. Πρέπει να το δοκιμάσουμε, Μιχάλη μου, κιόλας. Το αλατάκι μας. Και στην πορεία, να. Βέβαια. Το πιπεράκι μας. Είναι ωραία να πικάντικα. Βάλουμε τα πιπεράκια μας. Το άλλο πιπέρι, θα βάλεις κι άλλο πιπέρι. Άμα θέλουμε βάλουμε κι άλλο. Όχι, συνήθως βλέπω να βάλεις. Βάλω και από το άλλο. Ακόμα είμαστε σε κρύα εδώ πάνω. Την πίτα να ανάβουμε το τζάκι. Έτσι αυτό είναι πιο καυτερό. Είναι πιο καυτερό αυτό. Είναι σπόρια. Πιπεριού. Κοκκινό. Πολλά ωραίο. Είναι ωραίο άρωμα. Κάνουμε και το πιπεράκι μας. Και τέλος θα ρίξω το νεράκι της βρύσης κρύο.
Θα βάλω ένα. Έβαλες τώρα ένα ποτήρι 200 ml. Ναι, αλλά εδώ στη συνέχεια, διότι τώρα είναι παγωμένα τούτα, και να κατεβάσουν νερό. Λόγω του ότι είναι κατεψυγμένα. Ναι. Αν δω ότι χρειαστεί κι άλλο, θα προσθέσω ακόμα λίγο. Βέβαια που θα προσθέσω θα βάλω ζεστό. Θα βάλω κρύο. Μάλιστα. Τώρα βάλα κρύο. Θα ζεστάνεις νερό και θα το βάλεις για να μην μειώσεις τη θερμοκρασία του φαγητού. Μπράβο. Αυτό είναι. Φίλες μου και φίλοι μου, όπως το είδατε, είναι πολύ εύκολο φαγητό. Όλα μέσα και φούρνο. Και θα περιμένουμε. Σκεπασμένο. Με βοηθούν πάρα πολύ οι γάστρες. Έγινε ένα αρκετό φαγητό. Και πάει στο φούρνο, στον αέρα, στους 200 βαθμούς. Και θα το παρακολουθούμε. Στα 20 περίπου λεπτά θα το δούμε. Ναι. Ένα 20 λεπτό. Ωραία. Έχει τα υγρά του μέσα, δεν έχει να μας κολλήσει. Το ίδιο μπορεί να το κάνετε και στην κατσαρόλα. Όμως έχει παραπάνω έννοια. Όχι τέλεια ξενιασός. Εντάξει, Μιχάλη μου, εννοείται. Ακριβώς. Όταν μαγειρεύεις. Ακριβώς και γίνεται τέλειο. Τέλειο. Θα το δείτε στη συνέχεια. Εμείς δεν πάντα έτσι που τα μαγειρεύω. Έχουν περάσει, Μιχάλη μου, 20 λεπτά. Θα ρίξω μια ματιά στο φαγητό μου. Να δούμε τι γίνεται. Είδες που κατέβασε κι άλλο νερό, επειδή ήταν... Δεν θέλει νερό, δεν θέλει πολύ, όχι δεν θέλει, διότι να ανοίξει η πατάτα μας, μια χαρά προς το παρόν. Όχι, είναι νωρίς ακόμα. Πάει πίσω στο φούρνο. Πεινάσες? Όχι ακόμα. Ώσπου να πεινάσεις να είναι. Εντάξει. Περάσει 50 συνολικά λεπτά, άρα πρέπει να πλησιάζουμε. Εμύρισε το σκόρδο, ναι. Ωραία. Θέλει ανακάτεμα. Θέλει ανακάτεμα και να βάλουμε και λίγο νεράκι. Η πατατούα μας έλειωσε, δε. Έλειωσε η πατατούα. Οι αγκινάρες. Και οι αγκινάρες. Τώρα να ξαπολύσω το... Σκόψουμε. Όχι, θα προσθέσω λίγο ζεστό νεράκι. Ούτε 100 ml. Ούτε. Έβαλες ένα ποτήρι τώρα. 200 ml τώρα. Αλλά δεν θα το βάλεις όλο. Όχι, το μισό. Εντάξει, μια χαρά. αφού είναι ψημένο. Είναι ψημένο. Θα τα αφήσουμε ακόμα 5 λεπτά ξεσκεπαστό. Και θα σβήσεις στο φούρνο. Ναι, η πατάτα μας λιώνει. Ναι, την πιέζεις και λιώνει. Τα πολλά νερά, τα πολλά υγρά χάνουν και τη γεύση του φαγητού. Ωραία, άτε. Έντασε ωραίες οι αγκινάρες μας, ναι, σωστές, ωραίες, ούτε αλάτι θέλει, ούτε πιπέρι, είναι μια χαρά. Εντάξει, ωραία. Να τη χαμηλώσω τη θερμοκρασία μου. Μπράβο, χαμήλωσε, ναι. Σε 150 και θα το βάλω ακόμα 5-10 λεπτά. Και θα το σβήσουμε. Ακόμα 5-6 λεπτά με σβηστόν το φούρνο και θα το απολαύσω. Επήρε μας δηλαδή θέλει μια ώρα περίπου. Ήδη επήρε 50 λεπτά. Μια ώρα είναι έτοιμο. Μάλιστα. Το φαγητό μας. Έχει τελειώσει το φαγητό μας. Έχει τελειώσει. Θα το βάλουμε στο φούρνο. Με σβηστόν το φούρνο. Με σβηστόν το φούρνο. Μέχρι να ετοιμάσουμε το τραπέζι για να φάμε. Ακόμα έχει τη ζέστη του. Σίγουρα. Άρα το χαλάκι μου. Καταστήθηκε με σβηστόν το φούρνο ακόμα 5-10 λεπτά. Και μυρίζει υπέροχα. Εξαιρετικός αράκας με αγκινάρες. Συνοδευτικά θα έχουμε ελιέτσακιστές, καπάρι, γκρεμμυδάκι. Είναι περσινό το καπάρι, Μιχάλη, δεν είναι φετινό, αλλά δεν το ούτε έλειωσε. Έχω συνταγή μέσα για καπάρι. Τσόκι το κάμαν ειλικρινά. Είναι πολύ ευχαριστημένοι, τα σχόλια να διαβάσουν. Είναι περσινό και είναι εξαιρετικά. Τώρα άρχισε να βγαίνει το νέο καπάρι. Θα αρχίσουμε να μαζεύουμε όπου να είναι. Ώρα να απολαύσουμε τον αρακά μας. Ναι, κάντε το και εσείς φίλοι μου, τον αρακά. Όπως τον κάνω εγώ στο φούρνο, απολαύστε το. Και όπως θα το απολαύσουμε κι εμείς. Ο Μιχάλης άρχισε. Συγεία φίλοι μου. Θα δοκιμάσει και θα μας πει. Εξαιρετικότατος. Και λίγη αγκινάρα. Ωραίο να. Και καμιά νελίτσα. Άντε να έρθω να φάμε μαζί γιατί είναι μεγάλο το πιάτο σου. Πιάσε. Θα φέρω και εγώ το πυρούνι μου.
Φτιάξτε τον κι εσείς φίλοι μας, απολαύστε τον, γράψτε μας τα σχόλια σας και να είστε καλά.